Grazie. Onorevole Epitideios, un minuto anche per lei, prego. Grazie, signore Presidente. Η Κίνα είναι μια τεράστια παγκόσμια οικονομία και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είναι λογικό να αποτελεί εμπορικό εταίρο της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Αυτή όμως η σχέση πρέπει να στηριχθεί στη βάση της προστασίας των εμπορικών συμφερόντων των κρατών χωρών της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Τα κινέζικα προϊόντα έχουν κατακλείσει τις ευρωπαϊκές αγορές σε όλα τα επίπεδα, από την πιο ακριβή μέχρι την πιο φθηνή περίπτωση. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο δημιουργούνται πολλοί κίνδυνοι για τις οικονομίες και απειλές για τις οικονομίες των κρατών. Θύμα αυτής της καταστάσεως έχει γίνει και η πατρίδα μου, η Ελλάδα. Τα κινέζικα προϊόντα κυριαρχούν στις ελληνικές αγορές, με αποτέλεσμα οι αντίστοιχες βιομηχανίες και βιοτεχνίες να υποχρεωθούν είτε να κλείσουν είτε να μεταφερθούν σε άλλες χώρες. Με αποτέλεσμα να χαθούν πολλές χιλιάδες θέσεων εργασίας και να δημιουργηθεί κοινωνικό πρόβλημα. Από την άλλη πλευρά, τα κινέζικα προϊόντα είναι αμφιβόλου ποιότητος και πολλές φορές επικίνδυνα και για την υγεία των καταναλωτών. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ενώσεως να προστατεύσει τα οικονομικά συμφέροντα των κρατών μελών. Mille grazie, signore Presidente. Onorevole Šojdrová, prego, a lei la parola per un minuto. Děkuji. Kolegyně a kolegové, já jsem si ráda vyslechla zprávu od pana komisaře, ale také od vás, kde zaznívá, že Čína je pro nás důležitým partnerem, ale není to země s tržním hospodářstvím. Pravděpodobně ani do konce letošního roku se jí nepodaří splnit nutné podmínky. Mezi odborníky panuje tak